Θέματα οικονομίας στη συνέχεια. Καλωσορίζουμε στο στούντιο τον κύριο Λευτέρη Μαρκίδη από πλευράς της ΕΔΕΚ. Καλώς ήρθατε κύριε Μαρκίδη. Καλώς σας βρήκα. Και την κυρία Νατάσα Πιλίδο από πλευράς του Δημοκρατικού Συνέγερμου. Καλώς ήρθατε. Καλησπέρα. Επίσης μαζί μας ο κύριος Φανίτης Χριστοδούλου από πλευράς του ΑΓΕΛ και ο κύριος Ανδρέας Χριστοφόρου από το κίνημα Αλληλεγγύη. Κύριε Χριστοφόρου, καλώς ήρθατε και εσείς. Ξεκινούμε μαζί σας. Οικονομία, μνημόνιο, κρίση και η κοινωνία η οποία βρίσκεται σε ενδιάμεση. Μάλιστα. Κύριε Ποταμίτη, νομίζω ότι παρά αυτό το success story όπως επιθυμεί ο Δημοκρατικός Συναγερμός να το παρομοιάζει, είμαι σίγουρος ότι και η αγαπητή φίλη κυρία Πελίδου εδώ, εκπρόσωπος του Δημοκρατικού Συναγερμού, θα συμφωνήσει μαζί μου ότι δυστυχώς σήμερα υπάρχουν κάποιες κοινωνικές... Δείτε ότι θα διαφωνήσει με το κόμμα της και θα συμφωνήσει μαζί σας. Μάλλον υπερβολικά αισιόδοξο θα βρίσκω κύριε Χριστοφόρου. Κοιτάξτε κύριε Ποταμίτη, υπάρχουν κάποια κοινωνικά δεδομένα τα οποία νομίζω δεν μπορεί να τα παραβλέψει κάποιος. Εξακολουθεί να υπάρχει ανεργία. Εξακολουθεί ο τραπεζικός τομέας να είναι συρρικνωμένος. Χιλιάδες μικρές επιχειρήσεις έχουν κλείσει. Τα μη εξυπηρετούμενα δάνεια δεν λένε να σταματήσουν και διωγγώνονται. Και μεγάλο μέρος της κοινωνίας μας ζει σήμερα κάτω από το όριο της φτώχειας. Είμαστε η νέα γενιά και δυστυχώς βλέπουμε αρκετούς φίλους, αρκετούς πτυχιούχους επιστήμονες οι οποίοι έχουν ξενιτευτεί για έναν καλύτερο αύριο. Και βεβαίως η αγοραστική δύναμη των πολιτών μας έχει μειωθεί δραστικότατα. Άρα αντιλαμβάνεστε ότι χρειάζονται αλλαγές στην κοινωνία, χρειάζονται αλλαγές στην οικονομία, αλλαγές τις οποίες θεωρούμε ότι εμείς ως κίνημα Αλληλεγγύη μπορούμε να τις φέρουμε. Μπορούμε να προωθήσουμε ιδέες για την ευαρρύθμιση του κράτους, για την προώθηση ηλεκτρονικού κράτους όπου θα εξοικονομούνται πόροι και χρόνος και βεβαίως να προωθηθούν επιτέλους κάποια μέτρα που θα ενισχύσουν την ανάπτυξη της οικονομίας μας. Κύριε Μαρκίδη, η δική σας τοποθέτηση παρακαλώ για τη συγκυρία, καθώς υπάρχει έξοδος από το μνημόνιο ως γεγονός. Από την άλλη υπάρχει επίσης από όλες τις πλευρές παράθεση της θέσης ότι ναι, βγήκαμε από το μνημόνιο αλλά δεν βγήκαμε από την κρίση. Υπάρχει ακόμη δρόμος. Μάλιστα. Συμφωνώ με αυτά που λέτε ότι όντως βγήκαμε από κάποια φάση αν θέλετε του μνημονίου αλλά όχι από το μνημόνιο. Και αυτό που λέγεται περί success story σίγουρα δεν είναι αλήθεια. Είναι ίσως η μισή αλήθεια γιατί η ληστεία των καταθέσεων είναι εκεί. Τα αξιόγραφα, οι κατόχοι των αξιογράφων δεν έχουν ακόμη πάρει τα χρήματά τους ή κάποια αποζημίωση παρά ότι ήταν υποχρέωση που ανέλαβε μνημονιακή υποχρέωση που ανέλαβε ο πρόεδρος. Το ΓΕΣΥ που ήταν ακόμα μια μνημονιακή υποχρέωση ούτε αυτή έχει υλοποιηθεί και ποιος ξέρει πότε θα υλοποιηθεί. Είχαμε τη διάλυση των κυπριακών αερογραμμών. Αποξένωση των κυπριακών τραπεζών, Τράπεζας Κύπρου και Ελληνικής, οι οποίες τώρα ενώ ήσαν σε κυπριακά χέρια κλπ. Τώρα είναι σε ξένα χέρια. Όλα αυτά έχουν πολύ και είναι και πολλά άλλα, πολύ μεγάλο αρνητικό αντίκτυπο στην κυπριακή οικονομία. Οπότε το να μιλάς για success story πιστεύω ότι δεν είναι σωστό. Και Χριστοδούλου, εσείς τι πιστεύετε, αρχίσαμε να καταφέρνουμε κάτι ή τίποτα? Στο υπάρχον σύστημα υπάρχει ένας νόμος, ο νόμος της συγκέντρωσης του κεφαλαίου. Δυστυχώς στην πατρίδα μας αυτός ο νόμος, αυτή η συγκέντρωση έγινε με ένα βίαιο τρόπο, αφού είναι η εκμετάλλευση της κρίσης, της οικονομικής κρίσης. Αυτός ο νόμος της συγκέντρωσης του κεφαλαίου είναι ποια οικονομική θεωρία? Ναι, ανεξαρτήτα πια είναι η αληθινή οικονομική θεωρία. Έγινε με βίαιο τρόπο, επαναλαμβάνω, τον οποίο πλήρωσαν οι εργαζόμενοι κατά κύριο λόγο και οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις κατά δεύτερον λόγο. Δεν είναι τυχαία που 15.000 μικρές επιχειρήσεις έκλεισαν. Αυτά μπορούσαν να γίνουν σταδιακά και χωρίς να υπάρξει αυτός ο βίαιος τρόπος και οι άνθρωποι να χάσουν και τις δουλειές τους και τα κεφάλαια τους κλπ. Όπως και οι εργαζόμενοι έχουν πληρώσει το τίμημα αφού είδαν να μειώνονται τα εισοδήματα τους κατά 30%. Εξακολουθούμε να έχουμε 60.000 συμπατριώτες μας που σιτίζονται στα κοινωνικά παντοπολία. Οι νέοι μας, οι περισσότεροι, πάρα πολλοί νέοι μας είναι άνεργοι και φεύγουν προς το εξωτερικό. Ένας στους 6 γενικά κατοίκους του νησιού μας είναι άνεργος. Αυτή η εικόνα δεν είναι και η καλύτερη. Τώρα, ότι βγήκαμε από το μνημόνιο δεν σημαίνει ότι φύγαμε και από την επιτήρηση. Εσείς θεωρείτε όμως ότι βγήκαμε? Το ότι βγήκαμε, λέω, δεν σημαίνει
ότι μας εγκατέλειψαν, διότι δεν βγήκαμε από μια φάση, αλλά είμαστε μέσα βασικά. Αυτό δεν είναι θα έρχονται να ελέγχουν μέχρι να αποπληρωθεί το 75% του χρέους. Και αυτό θα πάρει ακόμα 10 ίσως και περισσότερα χρόνια. Κυρία Πιλίδου, εσείς τι λέτε, ιδίως σε αυτήν την νομοτέλεια, αν μου επιτρέπετε, η μεταφορά της θέσης περί του νόμου της συγκέντρωσης του κεφαλαίου και ώρα όσα φέρνει μαζί του. Κοιτάξτε, εγώ αυτό που έχω να πω είναι ότι για να κρίνουμε αν έχει γίνει οποιαδήποτε πρόοδος, πρέπει πρώτα να δούμε πού βρισκόμασταν και πού βρισκόμαστε σήμερα. Άρα όταν η σημερινή κυβέρνηση παρέλαβε την οικονομία και η οικονομία βρισκόταν σε μια τάση, ένα ρυθμό ανάπτυξης του μείον 6,5% και στο τέλος του 2015 βρισκόταν στο 1,6% θετικό, βλέπουμε ότι υπάρχει με νούμερα τα οποία δεν μπορούν να αμφισβητηθούν μια απτή βελτίωση. Σίγουρα ο κόσμος της Κύπρου έχει εργαστεί πάρα πολύ σκληρά και έχει πληρώσει τα λάθη του παρελθόντος. Αυτό το πράγμα δεν το αρνείται κανένας και γι' αυτό είναι που είναι ακόμα πιο σημαντικό να συνεχίσουμε την προσπάθεια για να ανακάμψει η οικονομία και για να έχουμε ουσιαστική βελτίωση, για να μην πάνε χαμένοι οι κόποι του κόσμου. Σίγουρα έχουμε πολύ δρόμο να καλύψουμε ακόμα, αλλά προσπάθειες έχουν γίνει πάρα πολλές και αυτές οι προσπάθειες βλέπουμε ότι έχουν και κάποια αποτελέσματα, όπως για παράδειγμα με στοιχεία της Eurostat η ανεργία έχει πέσει από το 16,6 πέρσι έτσι καιρών στο 12,6. Ναι, μπορεί να λένε οι αγαπητοί συνομιλητές ότι έχουμε μετανάστευση. Είχαμε όμως μετανάστευση και τα προηγούμενα χρόνια, το 2011, το 2012 δεν υπήρξε μετανάστευση. Ναι, άρα ότι είχαμε την ίδια ροή προς τα έξω, είχαμε και ροές προς τα μέσα. Ακριβώς, δεν έχουμε δει τα στοιχεία για να συγκρίνουμε ποια ήταν η ροή προς τα έξω. Λόγω της ευημερίας που υπήρχε και ροή ανθρώπων προς τα μέσα. Και... Ακριβώς. Εγώ από προσωπικό παράδειγμα μπορώ να πω ότι έφυγα το 2011 από την Κύπρο λόγω κρίσης και λόγω του ότι η σταδιοδρομία μου στην Κύπρο δεν προχωρούσε και επέστρεψα στο τέλος του 2014. Άρα δεν είναι όλα τα νούμερα απόδειξη κάποιων πραγμάτων. Εξαρτάται και πώς τα παρουσιάζουμε και με τι τα συγκρίνουμε. Πέραν αυτού θα ήθελα να πω όσον αφορά τις ξένες επενδύσεις ότι οι ξένες επενδύσεις είναι απαραίτητες στον τόπο μας για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε και να ανοίξουμε νέες θέσεις εργασίας. Από τη στιγμή που έχουμε τόσο ψηλό επίπεδο μη εξυπηρετούμενων δανείων, το οποίο εμείς θα προσπαθήσουμε να αναδιαρθρώσουμε μέσω και των πολλών νομοσχεδίων τα οποία έχουν εισαχθεί. Αλλά βρίσκεται λογικό το χρονικό ορίζοντα των 3 ετών που έχουμε ήδη περάσει και λέμε θα τα αναδιαρθρώσουμε. Είναι λογικό με βάση τις γνώσεις σας. Καλή ερώτηση και σίγουρα αυτή είναι και η μεγαλύτερη πρόκληση, διότι η Κύπρος ζούσε, βασικά επιβίωνε πάνω στο δανεισμό, λόγω δανεισμού, δηλαδή δεν είχαμε καμία παραγωγικότητα στα χρόνια τέλος πάντων μέχρι το 2011. Έπρεπε να αρχίσουμε με μεταρρυθμίσεις, να αναδιαρθρώσουμε πολλούς τομείς, όπως για παράδειγμα το τουριστικό προϊόν και όλα αυτά τα πράγματα δεν έγιναν. Τώρα οι μεταρρυθμίσεις είναι πάρα πολλές και θέλουν χρόνο. Σίγουρα όταν μπαίνει μια νέα νομοθεσία δεν μπορεί να εφαρμοστεί άμεσα. Για παράδειγμα, για να αναδιαρθρωθούν τα δάνεια με σωστόν τρόπο, είναι σωστό να μην κλείσουν οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις, αλλά να αναδιαρθρώσουν και εκείνες τις δραστηριότητες τους, ώστε να μπορέσουν να δουλέψουν με τρόπο ο οποίος θα είναι κερδοφόρος και να μπορέσουν να αρχίσουν να πληρώνουν τα δάνεια τους. Αυτό χρειάζεται και συνεργασία και χρειάζεται και κάποιο χρόνο και πρέπει να γίνει σε συνεργασία με τις τράπεζες. Είχαμε φτάσει, κύριε Χριστοφόρου, σε ένα μοντέλο ανάπτυξης το οποίο ήταν αδιέξοδο, περίπου αυτό περιέγραψε η κυρία Πιλίδου, μέχρι το 2011. Δεν συμφωνήστε τελικά μαζί σας. Αλλά νομίζω απέφυγε να σχολιάσει. Είμαι σίγουρος δεν θα συμφωνούσε. Είχαμε φτάσει σε ένα μοντέλο λοιπόν ανάπτυξης το οποίο έφτασε στα όρια του και τώρα τα φτιάχνουμε όλα από την αρχή. Και εσείς θεωρείτε αυτό κάνουμε ή αυτό πρέπει να κάνουμε? Η Κύπρος, κύριε Υποδαμίτη, χρειάζεται πράγματι ένα νέο αναπτυξιακό μοντέλο, το οποίο θα στοχεύσει στην έξυπνη ανάπτυξη, στην έρευνα, στην οικονομία. Αυτό το μοντέλο πρέπει να προωθήσει ζητήματα όπως την ενίσχυση της ρευστότητας, οι οποίες
κατ' επέκταση θα βοηθήσουν τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Πρέπει προς τούτο να μειωθούν τα επιτόκια. Πρέπει οι τράπεζες επιτέλους να βλέπουν με θετικό μάτι τις αναδιαρθρώσεις, τα αιτήματα για αναδιάρθρωση των δανείων για τα οποία υπάρχουν προβλήματα. Πρέπει να παταχθεί η φοροδιαφυγή. Πρέπει γενικότερα να υπάρξει μεταρρύθμιση του κράτους και βεβαίως πρέπει να προωθήσουμε ένα μοντέλο, μια νοοτροπία, μια εξωστρέφεια που θα μπορεί να προσελκύει νέες επενδύσεις. Όταν λέτε μεταρρύθμιση του κράτους, επειδή να πούμε εμείς που είμαστε πολύ μεγαλύτεροι από εσάς ορισμένες δεκαετίες, ενδεχομένως κάτι θα θυμάται και ο κύριος Χριστοδούλου περί μεταρρύθμισης του κράτους. Μεταρρύθμιση του κράτους, κύριε Ποδαμίτη, εννοούμε την υιοθέτηση του διαδικτύου, των ηλεκτρονικών υπηρεσιών, ούτως ώστε να αποφεύγονται αυτές οι ουρές, αυτά όλα τα οποία συμβαίνουν στις κρατικές υπηρεσίες, όπου νομίζω θα συμφωνούν όλοι μαζί μου ότι μερικές φορές ο κόσμος υποφέρει για να πάει να κάνει μια απλή υπηρεσία. Κύριε Μαρτίνε, ερχόμαστε κοντά σας. Τι πρέπει να γίνει εδώ και τώρα? Ευχαριστώ. Η ΕΔΕΚ έχει κάνει αρκετές προτάσεις τότε και με την ψήφιση των προϋπολογισμών, οι οποίες βέβαια δεν εισακούστηκαν, και να αναφέρω μερικές, όπως ήταν το θέμα του να εφαρμοστεί το ηγεσία άμεσα σε σχέση με την πρωτοβάθμια για την εκπαιδευτική περίθαλψη και μετά στη συνέχεια να προχωρήσουμε με δευτεροβάθμια και ούτω καθεξής. Ήταν το θέμα να μην αποκρατικοποιηθούν οι μη κρατικοί οργανισμοί, ιδιαίτερα εκείνοι που είναι κερδοφόροι και αφήνουν ένα σημαντικό εισόδημα στο κράτος κάθε χρόνο. Ήταν να μειωθεί το ΦΠΑ στα τρόφιμα ή στα φάρμακα που είναι τώρα 5% και να μειωθούν τα έξοδα των χαμηλών εισοδημάτων σε αυτούς τους τομείς. Τώρα, αυτά έχουν ορισμένα από αυτά, έτσι, έχουν πολλές πλευρές, το ξέρετε. Στην οικονομία, όταν κάνεις το Α, πρέπει να μετράσεις και το Β και το Γ και το Δ. Δηλαδή, λέτε να μειωθεί ο ΦΠΑ, αυτό σημαίνει μειωμένα έσοδα του κράτους. Είδαμε και πάθαμε, που θα έλεγε και ο Υπουργός Οικονομικών, να φέρουμε τα δημοσιονομικά μας σε μια ισορροπία για να βγούμε από το μνημόνιο. Εάν αρχίσει να χάνει από τα έσοδα του κράτους και έχουμε έλλειμμα πάλι θα χρειαστούμε μνημόνιο. Ναι, σίγουρα, αλλά τώρα θα μειώσουμε τώρα το ΦΠΑ μισό 1% στα τρόφιμα και στα φάρμακα. Δεν νομίζω ότι το ποσό αυτό είναι τόσο πολύ μεγάλο, τη στιγμή που ο Υπουργός Οικονομικών είπε θα δώσει αναδρομικά αυξήσεις σε αξιωματούχους που έχουν πάρει προαγωγή τα τελευταία χρόνια και δεν την είχαν πάρει. Ήταν ο πρώτος που άρχισε να μιλά βασικά για αυξήσεις και ακολούθησαν πολλοί άλλοι. Αλλά να πω και μερικά άλλα που έχω εδώ. Φορολογία εφάπαξ ποσών πάνω από 200.000 ευρώ για να υπάρχουν αυτά τα έσοδα ίσως και να δώσουμε να βιώσουμε το ΦΠΑ για συντάξεις ή εφάπαξ ποσά πάνω από 200.000 ευρώ. Μείωση του μισθού κρατικών αξιωματούχων και συνταξιούχων και πάλι θα εξοικονομηθούν χρήματα για αυτόν τον σκοπό που έχω πει προηγουμένως. Ο φόρος αγγίσης ιδιοκτησίας θα μπορούσε να είναι πιο χαμηλός. Έχω δει ότι οι εκτιμήσεις του 1ου 2013 είναι πάρα πολύ ψηλές και πάει ο κόσμος να πουλήσει το ακίνητο του και βρίσκει ότι είναι 20 και 30% πιο κάτω. Τη στιγμή δεν κληθήκαμε ακόμη, αλλά πιθανόν να κληθούμε να πληρώνουμε φόρο αγγίσης ιδιοκτησίας πάνω στις ψηλές εκτιμήσεις του 2013 που είναι πριν το κούρεμα και κατά τη γνώμη μου είναι τελείως λαθασμένες, διότι μετά την Μάρτιο του 2013 σίγουρα οι τιμές των ακινήτων έχουν πέσει κατά πολύ. Ευχαριστώ κύριε Μαρκίδη. Καταλήξτε με εκείνο που θέλετε. Ναι, απευθύνω πρόσκληση σε όλα τα κόμματα να έρθουν να τα συζητήσουμε. Είναι πολλές οι προκλήσεις για το κυπριακό κράτος και την οικονομία, έτσι, ώστε να βρούμε μια λύση, διότι αν δεν βρούμε κάποια λύση, να μειωθούν τα δάνεια, να μην πουληθούν τα δάνεια σε εξευτελιστικές τιμές, σίγουρα θα υπάρχει συρρήγνωση του κυπριακού πληθυσμού και η μετανάστευση θα αυξηθεί ακόμα περισσότερο μια και έχουμε το πολιτικό μας ζήτημα, έτσι, και να έχουμε ακόμη μεγαλύτερες αρνητικές συνέπειες, διότι χρειαζόμαστε κόσμο. Οι άλλες πλευρές, από την άλλη πλευρά, αυξάνονται με ηλικιώδεις αριθμούς, διότι γεννούν περισσότερα παιδιά, έχουν και τους ξένους που έρχονται από τις άλλες αραβικές χώρες κλπ. Και εισαγόμενους κανονικά από την Τουρκία. Και εισαγόμενους και παράνομους και οι οποίοι επιδρώνουν το πρόβλημα ακόμη περισσότερο. Φτάσαμε στο τέλος μιας εποχής και πρέπει να ανοίξουμε μια καινούργια ή όχι? Σίγουρα πρέπει να ανοίξουμε καινούργια εποχή, αλλά πρέπει να κάνουμε τις σωστές διαπιστώσεις, αν θέλουμε να κάνουμε σωστές διορθώσεις. Και εγώ δεν είμαι από εκείνους που συμφωνούν ότι είναι από λάθη του παρελθόντος που φτάσαμε εδώ που φτάσαμε. Θέλω να υπενθυμίσω και δεν θέλω να συγκαλύψω κανέναν. Ίσως η εκπρόσωπος του Δημοκρατικού Συναγερμού να θέλει να συγκαλύψει, δεν ξέρω, είναι η εκτίμηση της.
Δεν είναι από λάθη το παρελθόντος. Θέλω να επαναλάβω ότι πήγαμε σε μνημόνιο λόγω του ότι οι τράπεζες μας έπρεπε να ανακεφαλαιοποιηθούν, διότι έκαναν λαθασμένες επιλογές στέλνοντας τα δισεκατομμύρια στο εξωτερικό. Στην ουσία συμφωνάτε ότι έγιναν λάθη, αλλά δεν τα έκαναν οι Α, τα έκαναν οι Β. Τα έκαναν οι τραπεζίτες και οι διοικήσεις των τραπεζών, το πρώτο. Το δεύτερο που θέλω να υπενθυμίσω είναι ότι οι ξένοι οίκοι δεν μας επέτρεψαν ουσιαστικά. Έρχεται ο ένας μετά τον άλλον και μας υποβίβαζαν χωρίς να μπορούμε να πάμε σε διεθνή δανεισμό για να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε κάποια προβλήματα που προήλθαν από την παγκόσμια οικονομική κρίση, την οποία δεν προκαλέσαμε εμείς. Χάναμε 1 δισεκατομμύριο το χρόνο μόνο από τις πωλήσεις της εξωγικής κατοικίας. Χιλιάδες τα απόλυτα. Στασιμότητα. Όμως τα χρόνια από το 8 μέχρι το 12-13 προσπαθήσαμε να αντιμετωπίσουμε όλοι από κοινού αυτή την κατάσταση. Μας έσπρωξαν στο μνημόνιο. Το λάθος εδώ που έγινε και πήγαμε σε κουρέματα κλπ. Ήταν ότι δεν υπήρξε διαβούλευση. Ο Πρόεδρος είχε πάει από μόνος του, είχε συμφωνήσει, είχε υπογράψει χωρίς να διαβουλευτεί με τους πολιτικούς αρχηγούς των κομμάτων για να μπορούμε να δούμε αν υπήρχαν και άλλες επιλογές. Το άλλο λόγο, το μοντέλο το συγκεκριμένο, σίγουρα πρέπει να αλλάξει προς το καλύτερο. Σίγουρα υπάρχουν περιθώρια, σίγουρα έχουμε όλοι οι προτάσεις και σκέψεις τις οποίες πρέπει να βάλουμε κάτω, αλλά εδώ είναι και θέμα φιλοσοφίας. Δεν μπορεί η σκέψη μας να είναι πώς θα μεγιστοποιήσουν τα κέρδη τους το μεγάλο κεφάλαιο και πώς θα πάρουμε από τους αδύνατους, τους ανήμπορους και να δώσουμε στους μεγάλους. Αυτό είναι λάθος και ήδη έχει γίνει αυτό το λάθος. Και η πρόβλεψή μας είναι ότι θα συνεχίσει αυτή η πολιτική, δηλαδή η νεοφιλελεύθερη, άκρατη νεοφιλελεύθερη πολιτική, η οποία θέλει τους φτωχότερους και τους πλούσιους περισσότερους. Κυρία Απειλίδου, κατάληξη και από εσάς με αυτά που ακούστηκαν. Λοιπόν, έχω να σχολιάσω κάποια πράγματα. Πρώτον και κύριον, το 2012 υπήρχε ήδη ανάγκη ανακεφαλοποίησης των τραπεζών και δεν είχε γίνει οτιδήποτε για να αντιμετωπιστεί το πρόβλημα. Ήταν 7,5 δισεκατομμύρια τότε που χρειάζονταν. Υπήρχε και έκτακτη οικονομική βοήθεια από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα της τάξης των 11,4 δισεκατομμυρίων. Και να πούμε ότι με το μνημόνιο χρησιμοποιήσαμε μόνο 7,3 δισεκατομμύρια, εκ των οποίων και το 1, κάτι ήταν για τη στήριξη του συνεργατισμού. Γιατί θέλουμε ιδιωτικοποίησεις τότε? Συγγνώμη που βάλουμε. Γιατί τα θέλουμε? Για να καταστρέψουμε τι? Πιστεύετε πραγματικά δηλαδή εσείς ότι οι οργανισμοί αυτοί είναι κερδοφόροι? Όταν από τη στιγμή που έχουν έναν κόστος και βάζουν πάνω από το κόστος 1 δισεκατομμύριο έδωσαν στο κράτος στα χρόνια του. 1 δισεκατομμύριο. Πού θα πάει αυτός ο κόσμος? Λυπούμε, πού θα πάει αυτός ο κόσμος? Πού θα εργαστεί? Θα το στείλουμε στον κρατικό μηχανισμό για αυτούς? Δεν είπαμε ότι δεν θα προστατευτούν τα δικαιώματα των εργαζομένων με την ιδιωτικοποίηση. Απλά λέμε ότι δεν πρέπει κάποια άτομα να τους συμπεριφερόμαστε και τέλος πάντων με διακρίσεις σε σύγκριση με τον ιδιωτικό τομέα, όπου ο κόσμος εργάζεται πάρα πολύ σκληρά και αμείβεται πολύ λιγότερο. Χωρίς να θέλω να πω ότι δεν θα προστατευτούν τα δικαιώματα των υφιστάμενων υπαλλήλων. Αυτό που λέμε είναι ότι πρέπει να γίνουν πιο ανταγωνιστικοί αυτοί οι οργανισμοί. Γιατί αυτή τη στιγμή βρίσκονται μέσα σε ένα μονοπωλιακό περιβάλλον όπου δεν έχουν να ανταγωνιστούν κανέναν. Άρα το κέρδος τους είναι εκείνο που επιβάλλουν στον καταναλωτή και τον φορολογούμενο πολίτη και πληρώνουμε εμείς οι φορολογούμενοι πολίτες το επιπλέον κόστος. Άρα το να γίνουν πιο ανταγωνιστικοί κάποιοι τέτοιοι οργανισμοί, είτε είναι μέσω ιδιωτικοποίησης είτε είναι μέσω άλλων μέτρων, για μένα είναι αναγκαίο. Υπάρχει μια τέχνη στην προπαγάνδα να βάζεις τους εργαζόμενους τον ένα σε αντιπαράθεση με τον άλλο. Και αυτόν για να μπορείς να βοηθάς άλλες καταστάσεις, και αυτή η τέχνη του να βάζω σε αντιπαράθεση των εργαζόμενων στη ΣΥΤΑ ή τη ΡΑΙΚ μαζί με τον εργαζόμενο στο ιδιωτικό τομέα είναι μεγάλη τέχνη και μεγάλη καταστροφή για όλους τους εργαζόμενους. Εγώ κανένα δεν έβαλα σε αντιπαράθεση. Αυτό που λέω είναι ότι πρέπει να προστατευτούν τα δικαιώματα όλων των εργαζομένων και όλων των πολιτών στην Κύπρο και να έχουμε όλοι μια ανήσυχη μεταχείριση. Ευχαριστώ κύριε Μαρκίδη, δικαιούστε μια λέξη. Ναι, εμείς θέλουμε να στείλουμε το πολιτικό μήνυμα ότι δεν είμαστε διατεθειμένοι να δεχτούμε κυβερνητικές επιλογές ή τρόπο διαχείρισης του Κυπριακού που θα οδηγήσουν σε συγκαλυμμένη μορφή συνομοσπονδίας. Το οποίο θα έχει όμως μεγάλη επίδραση στα οικονομικά, μια και είναι οικονομικά του κράτους. Αντιλαμβάνεστε ότι αν είναι συνομοσπονδία ή μια μορφή, μιλούμε για 3 κράτη
δύο βουλές και άλλες δύο στο ομόσπονδο κράτος που θα είναι επικεφαλής αναλογικά τη Βουλή. Οπότε σίγουρα αν υπάρξει ένας οικονομολόγος που θα αποδεχθεί ότι με αυτό το σχέδιο είναι βιώσιμη η λύση στην Κύπρο, ας έρθει να το συζητήσουμε. Ευχαριστώ. Με συγχωρείτε για την παρέμβαση πριν. Κύριε Χριστοφόρου, ναι. Κύριε Ποταμίτη, το Μάρτιο του 2013 δεν υπήρξε μόνο κούρεμα καταθέσεων. Το Μάρτιο του 2013 υπήρξε κούρεμα των αξιών, υπήρξε κούρεμα στην περηφάνεια, κούρεμα στην αξιοπρέπεια του Κυπριακού λαού. Αυτό το πράγμα πρέπει να σταματήσει και αυτό το πράγμα πρέπει να αλλάξει. Στο κίνημα αλληλεγγύης εμείς είμαστε έτοιμοι και θα στείλουμε ένα καθαρό μήνυμα. Δεν θα ανεχτούμε άλλο αυτή την οικονομική εξαθλίωση, δεν θα ανεχτούμε άλλο την εξαθλίωση των ευάλωτων ομάδων των συμπολιτών μας, της κοινωνίας. Ευχαριστώ. Κύριε Χριστοφόρου, έχετε κάτι να προσθέσετε? Μάλιστα. Προτείνουμε, θα προωθήσουμε όπως σταματήσει η ακρίβεια, να σταματήσουν να υπάρχουν τα ψηλά επιτόκια και θα προωθήσουμε κανονισμούς για να υπάρξει επιτέλους η ρευστότητα στις μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Ήταν, κυρίες και κύριοι, μαζί μας σήμερα ο κύριος Ανδρέας Χριστοφόρου από πλευράς της Αλληλεγγύης. Ήταν από πλευρά του κινήματος Αλληλεγγύη. Ήταν ο κύριος Φανής Χριστοδούλου από πλευράς του ΑΚΕΛ. Η κυρία Νατάσα Πιλίτο από πλευράς του Δημοκρατικού Συναγερμού και ο κύριος Δευτέρης Μαρκίδης από πλευράς του κινήματος Σοσιαλδημοκρατών ΕΔΕΚ. Κυρία μου, κύριε, ευχόμαστε κάθε επιτυχία στην προσπάθεια στις εκλογές. Φτάσαμε στο τέλος αυτού του αιτήματος της εκπομπής, κυρίες και κύριοι.